από την ανεξάρτητη πρωτοβουλία των δικαστών. Νομίζω το θέμα το οποίο συζητάμε δεν είναι πολύ στενά κλαδικό και δεν θέλουμε να συζητήσουμε για 5 θέσεις εργασίας και την ενεργεία ενός μηχανικού που πλέον δεν μπορεί να φτιάξει μια οικοδομή. Το τεχνικό επιμελητήριο, αν συζητήσετε τις θέσεις, θα είναι ένα συνδικάτο, δεν θα είναι σύμβουλος του κράτους. Εμείς θέλουμε το τεχνικό επιμελητήριο να είναι πραγματικά σύμβουλος του κράτους, να έχει μια ευρύτητα απόψεων και να ασχολείται, να αγγίζει θέματα τα οποία απασχολούν την κοινωνία, βέβαια με το τεχνοκρατικό πρίσμα που πρέπει να διέπει τις απόψεις. Είμαστε επιστήμονες όλοι, με πολύ καλές σπουδές και πρέπει να εκφράζουμε το ίδιο τεκμηριωμένο τρόπο και όχι με πολιτικές θέσεις, οι οποίες δυστυχώς έχουν και υποχρεώσεις όποτε εκφράζονται και δημιουργούν και λάθος πρακτικές. Θα πρέπει όλοι μαζί να κοιτάξουμε εκεί που πραγματικά θέλουμε να πάμε και να μην μας πάει εκεί πέρα που κοιτάζουμε. Θα πρέπει να στοχεύσουμε στα προβλήματα των νέων μηχανικών, όλων των κλάδων, όλων των ειδικοτήτων των μηχανικών. Θα πρέπει να δούμε ότι η ανάπτυξη θα έρθει μέσα από τα δικά μας τα χέρια, με θέσεις, με έργο, λαμβάνοντας υπόψη ότι δεν είμαστε μια γωνιά του κόσμου, δεν είμαστε η χαρτιά του κόσμου, είμαστε μέρος της Ευρώπης, είμαστε μέρος ενός γενικότερου οικονομικού γίγνεσθε. Θεωρώ ότι η παρουσία όλων των μηχανικών την Κυριακή είναι απαραίτητη, συνειδητοποιημένη παρουσία, έχοντας ακούσει τις απόψεις όλων μας και έχοντας ο καθένας μηχανικός ψάξει τις θέσεις τις οποίες πρεσβεύει ο καθένας από εμάς. Ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές γιατί ήταν πραγματικά ενδιαφέρουσα η κουβέντα που κάναμε και εμπλούτησα και τις δικές μου απόψεις για τις θέσεις των υπολείπων. Και κύριε Μάγνη, αν κάποια στιγμή έχετε το χρόνο να ξανασυζητήσουμε και στην πορεία της θητείας όποιας δικούς επιτροπής προκύψει, ευχαρίστως να συνδράμουμε στην προσπάθειά σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Να πάμε στην κυρία